Would you please take a card? Anyone at all? Το ζητάει να διαλέξει ένα χαρτί όποιο θέλει. Yes, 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 μισό λεπτό. Και να το δείξουμε στον κόσμο. Don't look at the monitor. You can look. Δεν κοιτάει ο Σον. Okay. I didn't see. Yes, okay. I put your card back like this. Into the deck. Το βάζει πίσω στα χαρτιά. This is the card. I will put it here so it's safe in my pocket. Βάζει το χαρτί στη τσέπη του για να είναι ασφαλές. Can you hold your hand like this? I'm going to put this on top. Would you put your other hand right on top? Very nice. Now I put your card on top. So the deck is inside, your card on top. I make your card disappear from here. Okay, but wait, I will do better. I will now find your card inside, like this, one card, this is it, here comes the amazing part. I'm going to make the rest of the cards disappear between your hands. Holding tight? Yes, yes. I say the magic words. Θα πει τα μαγικά λόγια. Γιαλίνο. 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 And look. Oh, look. Γιαλίνο. Και έγινε γιάλινο. Γρηγόρη, περίμενε λίγο. Δεν τα κρατούσες. Δεν τα κρατούσα. Ρε παιδάκι μου, δεν το έχεις σφιχτά. Κρατείς μετά πως το άσφιξε ο Γρηγόρης να μην φύγουν. Και πώς τα πήρε. Δεν ξέρω ρε Σιράνια πώς τα πήρε. I showed you different. Okay. Would you pick a card? Γρηγόρη, σε παρακαλώ, κρατάσαι το μικρόφωνο. Μου ζητάει να διαλέξω εγώ ένα χαρτί. Το παίρνω. Show everybody it's Penda, but don't want to see. Στα ελληνικά, πες στα ελληνικά, δεν καταλαβαίνω. Στα ελληνικά, πες στα ελληνικά. Είναι πέντε τριφύλλοι. Ωραία. Σας το δείχνω κιόλας για να ξέρετε, γιατί δεν σε εργάζομαι με το μάγο. Εντάξει. Maybe you could write your name. Να γράψω και το όνομά μου, λέει, πάνω στο χαρτί. Το όνομά σου, ναι. Very good. Thank you. Ευχαριστώ. Τι κάνει ο Καναδάς. Γράφω το όνομά μου. Ράνια γράψε. Ναι, σας το δείχνω. Εδώ για να ξέρετε. Οπότε πού να το αλλάξεις. Σε ένα χαρτί το έχω γράψει με το δικό μου γραφτό χαρακτήρα. I put here. I'll take the marker. Oh, don't do this. Μ' αρέσει που το κρύβαμε τόσο ώρα. Right here. Can you see this? Don't do this. Μη κάνεις αυτό, λε. Κάτσε μόνο. Here's the card. Here it has your name, yes? Ναι, έχει το όνομά μου, είναι αυτό το χαρτί. I do this very slow. I'll put the card back in. Remember this card? We'll go right into the center. This card with the right name. I do it very slow. You can see the card. Μα το βάζει in the center. Watch very slow. I do it faster so you can see very slow. Κάτσε λίγο εδώ. Τα, θα χρησιμοποιήσει και άλλα χαρτιά. Yes? Έλα, χειροκρότημα, δε. If I do it the most unusual way. Are you human? Yes. Είναι άνθρωπος. Το ρωτάω, είναι άνθρωπος. If I do it like this, Gregori, watch. If I just wave like this, it's gone. Did you see it go? Άμα λέει το κουνήσα, it's really gone. Πραγματικά εξαφανίζεται. In my wallet. Yes. Inside my coat. Μέσα στο παλτό του. Inside this wallet. Μέσα στο πορτοφόλι. Inside of this wallet. Inside this wallet. Μέσα στο πορτοφόλι του πορτοφολιού. In here. Μέσα εδώ. In there. One card. Take a look. Μία κάρτα είναι εκεί. Όχι, παιδιά, δεν μπορεί. Πότε την έβαλε! Παιδιά, με συγχωρείτε, το έβαλε μέσα στο πορτοφόλι. Στο πορτοφόλι μέσα έχει ένα άλλο πορτοφόλι. Και μέσα από αυτό μια άλλη θήκη. Και έβαλε αυτό το χαρτί που δεν μπορεί να υπάρχει δεύτερο, γιατί έχει το γραφικό μου χαρακτήρα που πριν από λίγο έγραψα. Yeah, I can do better. Excellent! Yeah, I show you. Και αυτός απλά μου λέει ναι. Would you say stop anywhere as I do this? Stop. Right there. Look at this card and remember. Τρία μπαστούνια. Μιλάμε έτσι, αλλιώς είναι ξένος. To find the card, the easy way was like this. Yes, I just go like that, and the card jumps back. So I will do it the hard way. The hard way is with my wallet and the picture of my daughter. She's so cute. She's a panda. She's so cute. But she's very smart. Very smart. Because if you look at the picture very closely. Είναι λέει πολύ έξυπνη. Παιδιά, μισό λεπτό. Is this your card? Συγγνώμη, παιδιά, το διαλέξαμε τυχαία. Και λέει, η κόρη μου είναι πολύ έξυπνη και το κρατάει στη φωτογραφία. Εγώ το σταμάτησα στο τρίο. I can do something different. Do you have euro? Αν έχουμε κάποιο ευρώ, λέει, σε χαρτονόμιση. Δεν έχω απάνω μου κάτι. Λοιπόν, έχει ο Γρηγόρης 50 ευρώ πάνω του. Σας λέω ειλικρινά, πρώτη φορά κράτησα τα λεφτά μου και τα έφυσα στο γραφείο. This is good, this is good. No, no, good. It's for... Όχι, λέει, είναι αληθινό, λέει, είναι αληθινό. Μπορεί να το κάνει, είναι αληθινό. No, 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 so thank you very much. I'm only going to change it a little bit. Θα το αλλάξει, λέει, και θα το κάνει μεγαλύτερο. But I want you to see the last three numbers. Θέλουμε να δούμε τα τρία τελευταία νούμερα. Εξι, δύο, τρία, yes? Okay, έξω, δύο, τρία. Watch, τρία. Έξω, δύο, τρία. I fold it. Το διπλώνει, μία, δύο, τρεις. Three. And when I unfold it, I change the numbers. Και μόλις το ξεδιπλώσω, αλλάζω τους αριθμούς.
And now it's... Δεν γίνεται βεβαίως αυτό. Τρία, εφτά, τρία. Αλλά το άλλαξε. Τρία, εφτά, εφτά. Τρία, εφτά, εφτά. Μα πώς το κάνει αυτό! It's my job. No, no, it's not my job. Είναι η δουλειά μου, λέει. You want me to change it back? Yes, but it's fake. Όχι, δώστε το προηγούμενο. Όχι, και έχει και τη γραμμή, δες. Ναι, ναι, ναι. Παιδιά, είναι αληθινό και πάλι. Παιδιά, γιατί να το πάσουμε, κάτι να μας πει. Του ζήτησα αν μπορεί να το ξανακάνει το προηγούμενο. Με τα νούμερα που ξέρουμε, το ξαναδιπλώνει. Με τον ίδιο τρόπο το δίπλωσε και πριν. Ναι, τρία, εφτά. Just like this. Το ξεδιπλώνει. Ναι. Μην μου πείτε, παιδιά. Έξι, δύο, τρία. It's my job. Είναι δουλειά μου. Οκ. Για μας δουλεύει.